Alza su Leo Travuti, che tutto così e non lo stesso saporito. C'è tutto lo chiantese, almeno tanto e meno. Che tu si tiene a meno appetito, basta copirne metri meno. A fare una pipa di danno su canni. Φύγει του σόρδου του σένσου του σκάνι. Από τις σημειώσεις του 1983. Κυριακή, 7 Αυγούστου. Γιορτή κοντά στην Καλημέρα. Αφήγηση της Έντσα. I ciriaci tovrai, kamamo mianoria festa, olia ti ghetoniamma sti Calimera. Ihe puru camposa pumartana. E stasi molo tovrai choreonta, celeonta traudia grica. E mi su Salento, vastume tina pramata, po ancora e funezoi a topodri paleo cerò. E na prama e ne glossamma. E nardo e neotarantismo. Ένα φαινόμενο καλέωνε τη έρχεται a tes γιορτέ παλέ io Dioniso e Tarantella. Σε απόκριφες τελετές οδηγούν τα λόγια της Έντσα. Αλλά και η ρυθμική μάχη που δίνει με τον τέφι του πλάι στους μεγαλύτερους ο αδελφός της, ο Ρενάτο. Τα δάχτυλα πρέπει να ματώσουν πάνω στον τέφι. 8 Αυγούστου. Η γειτονιά της Έντσα και του Ρενάτο στην Καλημέρα. Αναζήτηση της διπλής μαρτυρίας που σύντομα δεν θα υπάρχει πια. Κάτι για τα απομεινάρια αρχαίων μυστηρίων, υπομένω στον Κρίκο. Φήμες και μυστικά φωλιάζουν μες στα σπίτια χωρίς να πολυβγαίνουνε στο φως για κάποιον ξένο. Τη Μαρία ρωτήστε, αλλά με προσοχή, θα πει ο Ρενάτο. Στον μπακάλικο της μάνας του, η Μαρία θα αρνηθεί κάτι να πει για την Ταράντα. Και η γιαγιά όλο και θα γυρίζει την κουβέντα μας αλλού. Κρασί. Πιπέρι. Τσολεύρι. Πρώτη ερώτηση στη γιαγιά για τα παιδιά της. Πώς σας έχω τρει. Τρικιατέρε. Τρεις θυγατέρες. Τρικιατέρα. Ύστερα για τα εγγόνια της. Και ανευσίου πώς σου έχει? Έχω μια μούζα. Μετά λίγο και πόσο αδιάκριτα χρόνο έχει? για τα χρόνια της. Πώς τους έχω εγώ, ελευθέρωτα. 92. 92. Ναι. Un piazzete tipo viaggio? Sì, mi piace tutte e tre uguali. Allora, ένα, δύο και ένα τρία. Άστε κάναμε κούμπα. Πώς το μένω. Η ερώτηση για τις Ταραντάτε, τα θύματα της μυθικής αράχνης, θα ενοχλήσει κάπως τη γιαγιά.
Stavo? E tarantà è? Tarantà. La foresta. Tarantà. Artena. Artena δεν έχει tarantά πιο. Χάρισα. Το παλαιό καιρό είχε, πώς ήμουνε, πώς ήμουνε. Ποιος είχε tarantá. Τι κάνανε. Χωρίανε. 1, 2, 3, 4. Allora, è mia, Dio, 3, 4. Τα βαβάω. Θα σου καλυμπούσου. Κατήρα μου τούγιο είναι κατήρα μου. Τι κάνει? Πολεμά. Πάντα. Non podia mai. Volevo le panta, che di inghizzi na polemisome, però contenta fino a simmeri e ci caim stata almeno. Ο Γκρίκο. O grigo, o mi lo panta mi manamu, panta che dici è glossa di chi ma. C'è una pedia pure, dove non spogare prima più interessante, o sto voto in grigo. Cioè leo, animone, anisone, sto c'ero di gommo, io un diverso. C'è c'inizi in sceglie lune, comunque io tosso cazzcorreo in griga, capurucino mastane. E vo, ciò del fomo renato, zero mio grico, io ti manamo sto spiti, o mi li panta mi nonna. Ma da pedia mi lume italiano, però che mi afforà, torume sta celeometra udia grica o linomeni. Είμαστε και τσιτώα, τσενέα χρονόσο η δέκα και πέτσαμο γερόντα στον άντρα και γυναίκα. Παιδιά είμαστε τότε, 9 χρονών ή 10, και παίζαμε γελώντας το άντρας και γυναίκα. Και τόσο τη αλήθεια ερέανον μπρατσομένη, τα χέρια μου τη τσόση σου κρατένανε δεμένη. Και τόσο την αλήθεια λέγαμε αγκαλιασμένοι. Τα χέρια μου τη μέση σου κρατούσαν εσφιγμένη. Και τα χείλη μου, τα χείλη σου κυλούσα τόσο φέρμα, τα όρια γκίζει τέρμα, ζυμαρρίθηκε το τέρμα. Τα χείλη μου, τα χείλη σου με δύναμη φιλούσαν και η εξαίσια θέρμη του φιλιού απλώνονταν στο δέρμα. Πέρασε εκείνος ο καιρός και δεν ξαναγυρίζει. Κι εμείς, μεγάλοι, παίζουμε ένα άλλο νέο παιχνίδι. Κρυφτό κι οι δυο μας παίζουμε, στον άλλο να κρυφτούμε. Και στο κρυφτό χαθήκαμε, να μην ξαναβρεθούμε. 10 Αυγούστου. Η περισσότερη οικειότητα με τη Μαρία φέρνει πιο επίμονα τα ερωτήματα για την ταράντα. Φέρνα το ταμπουράκι, φυσαρμόνικο και χορένα για ώρες. Και ο σύρναν, ο Άγιο, σύρνανε. Και λένε κάμε μη χάρη να στασώ καλό. Ακάνε με κατορούσανε. Τα κατάλοιπα των οριαστικών τελετών της αρχαιότητας στο Σαλέντο έχουν ένα σίγουρο μάρτυρα, ίσως και μια κρυφή μύστιδα, τη Μαρία. Εγώ σε μενεχέτα μου. Έμεινα σε τάγα ήμεστα σε φαμίλια. Έμεινα μενεχέτα μου. Πέσανε μάνα, πέσανε ο γιούρι. Μου πέσανε ο άντρα. Μία αδερφή. 2 αδέρφια. Μήνα μου μανεχώ 2 αδέρφια. Εγώ στη καλημέρα και η αδερφή μου απειτέ στο Τάραντο. Το όνομα του Τάραντα, της αλλοτιμής μεγάλης ελληνικής αποικίας στην Κάτω Ιταλία, έχει γεννήσει εκείνο της Ταράντα, της μυθικής αράχνης που με το δάγκωμά της κάνει κάποιον ταραντάτο και για τον οποίο απαιτείται σαν γιατριά η μουσικοχορευτική θεραπεία της ταραντέλα. Τα αρχαία χρόνια ο Τάρας ήταν πασίγνωστος για τις οριαστικές τελετές του. Στο κοντινό Μεταπόντιο δίδαξε και πέθανε ο Πυθαγόρας, ο θεωρητικός, ο μύστης της κάθαρσης μέσα από τη μουσική. Και στον Αριστόξενο, τον Ταραντίνο μουσικό, τρέχαν να βρουν γιατριά οι επιληπτικοί.
Το ημερολόγιο του 1968. 25 Ιουλίου, Σικελία. Χορός. Ανάμεσα στα χρώματα τα ζωντανά και τα μουντά. Ο χρόνος. Στη Σικελία, στην διάλεκτο, δεν συναντιόνται οι λέξεις φθινόπορο και άνοιξη. Μονάχα η καλή εποχή υπάρχει. Και αντίκρι, ο χειμώνας. Θρηνεί για το μοναχοπέδι της μια μάνα Σιτσιλιάνα. Της Δήμητρας ο σπαραγμός, θανατερό τραγούδι. Αντιλάλησε λέει κάποτε σε όλη τη Σικελία και η γη δεν ξαναβλάστησε. Καθώς ανθάκια μάζευε η Περσεφόνη στις όχθες της Περγούζα, ο ερωτευμένος Πλούτονας, θεός του κάτω κόσμου, ορμώντας από μια σπηλιά κοντά στη λίμνη, την άρπαξε και η Άβυσσος την δέχτηκε αφέντρα μες στο βασίλειο των νεκρών. Με τους αιώνες, ο μύθος για το θρήνο της Δήμητρας άλλαξε ηρωίδα. Κι είδε την πονεμένη Παναγιά να συνεχίζει την αρχαία κραυγή στα ίδια εκείνα μέρη που είχαν ακούσει τους λυγμούς της θεάς. Για το χαμένο της παιδί, όπως και η Δήμητρα, ανέβηκε ως της Έτνας στις κορφές και καταράστηκε κι αυτή τα λούπινα που δεν σεβάστηκαν την πίκρα της να είναι για πάντοτε πικρά. Από το διπορικό του 1975. Έτνα, 20 Ιουνίου. Κάποιοι στίχοι από την ανθολογία της Ιταλικής λαϊκής ποίησης του Παζολίνη, σαν να αντιχούν μες στο αγαπημένο του τοπίο. Έτρεχε η μάνα η καψερή και από όπου κι αν περνούσε, τα δάκρυα της λασπώνανε το χώμα όπου πατούσε. Πέτρωσε η δόλια της καρδιά, σκλήρινε σαν λιθάρι και το αίμα της λιθόστρωσε τη στράτα που είχε πάρει. Από τις σημειώσεις του 1983. Καλημέρα, 12 Αυγούστου. Ο κύκλος των εποχών που όριζε κάποτε το μοίρασμα της Περσεφόνης ανάμεσα στον Άδη και τη γη είναι καθοριστικός για τον ταραντισμό. Την καλή εποχή δαγκώνει η ταράντα και η μουσικοθεραπεία γίνεται άνοιξη. Στη γιορτή η Μαρία ξεχνάει το πένθος και τους φόβους της με τον λυτρωτικό ρυθμό της ταραντέλα. Η υπόθεση ότι απλά προσφέρθηκε να δείξει τη συμπεριφορά μιας ταραντάτα δεν βρίσκει σύμφωνο τον Ρενάτο. Νόμοι ιεροί υπαγορεύουν άλλα, λέει. Η Μαρία αναζητάει τη χορευτική τελετουργία της λύτρωσης, έστω και σε μια απλή γιορτή, έξω από τα πολύ ειδικά πλαίσια της παραδοσιακής τελετουργίας. Αυγούστου. Μάρτυρας για τη χρωματοθεραπεία στον ταραντισμό, η Ασούντα. Σκοσοφτώ αλοναρίο βοράσαμο τούο, καετούχαμο, έγαμαμο, Γενάρη, Φλεάρη, Μάρτι, Αμπλήρη, Τέρο αλονάρι. Και μου piace να έχω το τσίβο. Και ούτε το τσίβο δεν πω, είμαι γιαντάτα όλες τους φιούρους, γιατί μου piace να δω άσπρο, ροδινό, χρολό, μπλε, όλα τα κουλούρια. Γιατί ταραντάε θέλουνε την ακουλούρια να σώσουνε στα σίγαλε. Ταραντάε, πάφορε, πάνε στη πέργουλα dove έχω στα φίλια, στα καλοκαίρι.
pane si pergolea, na piano stafili e si cambia taranta, piani che spizzizzi, e si taranta, ambastassi por da coloria. E allora tarantai, qualsiasi c'ero corei, dopo stazzi, sono a Paolo, e qualsiasi c'ero corei, invece ambastassi a lì a coloria, e corei si in base a sta coloria può bastare, o aspro, o in arrotini pinticciai, secondo staccare, e ecco, c'è correone. E poi di anni so c'ero, c'è ribassette, c'è sto quelle e quelle. Zumpione, canottivo, e canonato che zumpione, affinché che Taranta si stanche proprio, o corressi vocannene, e stanchete c'è grolleute di mesa. E grolleune, e scenucchione di mesa, e stracchione, insomma, stracchione c'è pettone di mesa, sappia bene. Dopo di Ailio insegniamo a Valle c'è sconute, e sconute c'è dorune San Umbrao, sa Cadidorune, e da voi vascia c'è Garnete. C'è spicce io e Taranta, io c'è spicce Taranta. De poi pane stono a Pavlo? De voi, e steune stono a Pavlo dopo Coreone, insegnano a voi esso, e lo mio io sono in Martana, Tarasso c'è pane Galatina. Estione di Calimera, Tarasso Cebane, Panta Galadina di Bosonaio. Canosca Mihari, non so se ne sta sigale, Taggio Crono ma vale, Anegine a Pablo se viene mena Hari, va bene. Anegine Hari e Tostine viene mena, insieme c'è Coroma vale, c'è Navane, c'è Navacqua Crono, risazzisone insomma, che piccino. Taranta, io sei piccino. E su si dorimena a Tarantae? E voi si dorimena a Tarantae, però, arta ne esce per 2 crono, caglietti mon vecchia, c'è sotto Pableo e Galatina sono a Pablo. Ma ande tornano dopo i meno giovani, cremaggio testonaglio, sono cicconno, ne canna camicari, c'è cicconno, c'è matte chierde. E meno ne panta, meno ne lusa da voi, meno ne io frastornai. Ma è spizzizzi proprio, e Taranta? E Taranta e spizzizzi dopo sono parte pergola, gine ti torupleo, gine torune, e sue ti tori, ma gine torune, ma torune e stori sarre bambite, sa sceme, o canonune, che toruti. E chi gineghe oppure un ciantropo? E ciantropo c'è pure gineghe, secondo briscotta insomma, e ciantropo e pure gineghe. Κάθε 29 Ιουνίου, οι Ταραντάτοι πάνε στην Γαλατίνα να προσκυνήσουν τον προστάτη τους, τον Άγιο Παύλο. Και αυτό από τον 18ο αιώνα, όταν αδύναμος να εξαλείψει τα κατάλοιπα του μεναδισμού, ο χριστιανισμός προτίμησε να θέσει κάτω από τον δικό του έλεγχο το φαινόμενο που προκαλούσε η μυθική αράχνη του Σαλέντο. Η αγωνιστική μορφή της ταραντέλα, με σπαθιά στα χέρια των Ταραντάτη, ήταν μια γνωστή παραλλαγή του μουσικού εξορκισμού, προτού η θρησκεία πατρονάρει τον ταραντισμό. Από τις σημειώσεις του 1983, Σαν Φώκα, 21 Αυγούστου, μέρα γιορτής του Άγιου Πολιούχου, του Άγιου Φωκά. Η Έλτσα και ο Ρενάτο λένε ότι ο καντιλανάφτης κάπου θα έχει ακόμα μερικές από εκείνες τις κυτρινισμένες εικονίτσες με γραμμένη στο κάτω μέρος τους την πληροφορία ότι ο Άγιος Φωκάς προστατεύει τους πιστούς του από τη φοβερή αράχνη. Για όλους εμάς στη Καλιμέρα, ο Φώκα είναι un aio di θάλασσα di Chimma. Tiene Macrea 12 chilometri manejò. Είναι έναν Άιο μονόμα bizantino. Però è tu sti chora di Chimma e ne chi antropo pu fonato te io. Mi ha forato crono
Guardo me tonaio tina glisia, c'ho pracalume na cami i cari, na vloisi ti talassa. On bardo me e se mi abbarca, e banda filarmonica e beni e se mi anardi. Si barca pue chionaio e benio patera. C'ho lo toieno culusa, ma podre barche mi sti talassa. Ο Βυζαντινός Άγιος, που έχει σήμερα την εμφάνιση Ρωμαιοκαθολικού Επισκόπου, έπρεπε να ευλογεί τη θάλασσα για να εξορκίζει την επίθεση των εχθρικών στόλων. Όπως οι μαντώνες των παραθαλάσσιων πόλεων και χωριών, ο Άγιος Φωκάς ήταν εκεί για να προστατεύει τους πιστούς του, κυρίως από την απειλή των Τούρκων. Η σημερινή τελετή ανθολογεί μνήμες από διαφορετικές εποχές. Μνήμες από τον καιρό της Μεγάλης Ελλάδας, με την παγανιστική τελετουργία γύρω από το άγαλμα που εξορκίζει τον ίστρο και τη μανία. Μνήμες από το Βυζάντιο, με Άγιο Πολιούχο έναν Φωκά, που προστατεύει από το κατακτητικό μένος των Οθωμανών. Ο κόσμος έρχεται να γιορτάσει στο λιμανάκι του Σαν Φώκα, μέσα από μια ιερή συλλογική συνήθεια, αιώνες τώρα ριζωμένη στο βυθό του χρόνου. Ρόκα Βέκκια, 22 Αυγούστου. Κοντά στον Άγιο Φωκά, το κάστρο της Ρόκα. Ήταν ένα δυνατό χειρό τον 14ο αιώνα, όταν οι Μπριέν, οι Γάλλοι δούκες των Αθηνών, όριζαν την περιοχή του Λέτσε. Ο φόβος για τους Τούρκους ερήμωσε αργότερα τη Ρόκα, λέει ο Ρενάτο, προτείνοντας την επίσκεψη στη Νέα Ρόκα, πιο μέσα από την ακτή. Ehi, seri tiene tui? Tui è ne Roca Nea. C'è mi, il fonazzo me io. Γιατί μότι τάσανε οι Τούρκοι atti τάλασσα. Cini pu sti Roca, ήρθανε του και κάμανε ούτε σπίτια και ούτε την εκκλησία να στάσουνε πλέον σίγουροι. Τα κτίρια του μικρού χωριού που κατοικήθηκε μέχρι τον περασμένο αιώνα θρηματίζονται αργά από το θαλασσινό αέρα. Μια φορά το χρόνο, στη γιορτή του Σαν Ρόκο, προστάτη της Ρόκα, κάποιοι θα έρθουν να βρουν το ξεχασμένο ξώανο των προγόνων τους. Τον ίδιο εκείνο Άγιο που
σε ένα άλλο χωριό του Σαλέντο, στο Τόρε Παντούλι του Ρουφάνου, λατρεύεται με τελετές φανταχτερές και με χορούς παμπάλαιους, τις αγωνιστικές ταραντέλες των σπαθιών. Από τις σημειώσεις του 1983. Ρουφάνο, Τόρε Παντούλι, 16 Αυγούστου. Το ντέφι του Ρενάτο, μυστηριακή σκητάλη που διανύει ανεμπόδιστη το δρόμο των γενεών, το βράδυ τούτο πάλι θα ματώσει, όπως αμήλικτα το ορίζει η τελετή. Τα χέρια των γερόντων, όσο θα αντέχουν να κτυπούν τον αρχαίο ρυθμό της κάθαρσης και να μετρούν λαχανιαστά τον ιερό χορό της, και εκείνα, γυμνά ή μπανταρισμένα, θα ματώνουν. Και με ένα κόκκινο, απόλυτο και αμόλυντο, το ντέφι της πρώτης μοίησης θα έχει πάρει ως το πρωί το χρώμα που έχει το αίμα ενός παιδιού.
Το καλοκαίρι διάκε. Εγώ πάω στη Παβία. C'ho del fomo στη Bologna. Ci fu studieume. Αύριο ταράσσουνε. Ενάρτημα πάλι ο χειμώνα τσιχρό. Καμιά φορά το χειμώνα στέουν τα μανεχή μου στη Παβία μ' έρχεται στα νου το καλοκαίρι της καλημέρα με τις γιορτές και τα Παναγύρια μας. Penseo arte που διάνουνε 10, 20, 30 χρόνων μπρο και λέω άρεμο πόσα καλοκαίρια να έχουμε ancora io di camma, ma chorezzi, ma traudια και μην γλώσσα δική μας.